Πάρτε τους πίσω. Ήρθατε πίσω. Είσαι μπούτκου λοιπόν. Κάντε σιγάσεις. Ελάτε πίσω, Άρμη. Είσαι μπούτκουλή. Μένω που είσαι συμμορώ. Νευρίασε, τη βλέπω, τη βλέπω. Στη ζωή σου στο λαμπά. Δεν τους μαζέψατε, ακόμα εκεί είναι ρε μαλάκα. Μπούτκουλή. Δεν φύγανε, οι άλλοι έχω 100 άτομα να με κράζουνε, κάτε σιγάσεις. Πίσω, πίσω, την ευριάσαμε, ναι. Ελάτε πίσω, παιδιά. Όλο το άρμι πίσω, σε έκανε μιούτ από αυτό το άτομο. Ευχαριστώ. Κράζει μου, Γλάρα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Για να δω, έδωσε κάτι. Κράζει η παλιόμουχλα. Μπο, σε έκανε μπλοκ η μουχλα. Κάτσε να δω, κάνω για στρατηγός. Καλή είστε, καλή. Ακόμα εκεί είναι το άρμι, δεν φεύγει όμως. Δεν τους μαζέψατε, όχι. Εκεί είναι. Ναι, ωραίο το βίντεο με τον αρχηγό. Ακόμα εκεί είναι το άρμι, δεν φεύγουνε, κράζουνε. Εκεί είναι το άρμι ακόμα, τέλος πάντων. Άντε να δούμε, δεν μαζευτήκαν, όχι, εκεί κάθονται. Έλα, βάλει αυτή τη τσόντα. Πάμε λίγο. Εκεί είναι το, δεν ακούει το άρμι, ναι. Το άρμι δεν ακούει, λοιπόν. Τέλος πάντων, εκεί. Για βάλει αυτή να παίξουμε τώρα. Εμείς να πάρουμε κανένα. Έφυγανε περισσότεροι. Έχει ακόμα 50 άτομα, έχει ρε φίλε.